Μάθημα 1. Απικιακές περιπέτειες. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως θα ήταν να εξερευνήσετε το Colonial Williamsburg, σαν να ήσασταν ταξιδιώτης στην έρημο ή στη ζούγκλα? Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η φαντασία του ιστορικού πλαισίου προσθέτει τόσο πολύ βάθος στην εμπειρία. Ακριβώς. Φανταστείτε τον εαυτό σας να περιηγείστε στους σκονισμένους δρόμους, περιτριγυρισμένοι από ανθρώπους ντυμένους με ρούχα του 18ου αιώνα. Και οι ήχοι της αγοράς που σφίζουν από δραστηριότητα θα σας μεταφέρουν πραγματικά πίσω στο χρόνο. Ναι, και λαμβάνοντας υπόψη πως οι ταξιδιώτες από διαφορετικές περιοχές αλληλεπιδρούσαν με τους τοπικούς πολιτισμούς, θα μπορούσε να το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον. Σίγουρα. Ο συνδυασμός παραδόσεων και εθήμων θα δημιουργούσε μια ζωντανή ταπετσαρία της ζωής τότε. Είναι εκπληκτικό να σκέφτεσαι τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν, είτε σε άγνωστες χώρες είτε στην πλοήγηση στην απικιακή ζωή. Δικαίωμα. Η προσαρμογή σε ένα νέο περιβάλλον, είτε σε ζούγκλα είτε σε απικιακή πόλη, απαιτεί πολλή ανθεκτικότητα. Και η διερεύνηση της ιστορικής σημασίας των αλληλεπιδράσεών τους θα μπορούσε να αποκαλύψει τόσα πολλά για τη δική μας ιστορία σήμερα. Μάθημα 2. Συζητήσεις για κοκτέιλ. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε κάποιες αγαπημένες συνταγές για κοκτέιλ που σας αρέσει να φτιάχνετε? Σίγουρα. Μου αρέσει να ανακατεύω ένα κλασικό μοχίτο. Είναι αναζωογονητικό και ιδανικό για κάθε περίσταση. Τα μοχίτο είναι υπέροχα. Ο συνδυασμός μέντας και λάιμ φέρνει πραγματικά μια ζωντανή γεύση στο ποτό. Ακριβώς. Και είναι τόσο εύκολο να το φτιάξεις. Απλώς ανακατέψτε τα φύλλα μέντας, προσθέστε λίγο χυμό λάιμ και περιχύστε με σόδα. Έχετε πειραματιστεί ποτέ με διαφορετικά φρούτα? Έχω ακούσει ότι η προσθήκη μούρων μπορεί να του δώσει μια μοναδική τροπή. Ναι. Ένα μοχίτο μούρων είναι απολαυστικό. Προσθέτει μια γλυκιά και πικάντικη γεύση που συμπληρώνει τέλεια τη μέντα. Ακούγεται νόστιμο. Ίσως χρειαστεί να το δοκιμάσω την επόμενη φορά που θα φιλοξενήσω μια συγκέντρωση. Σίγουρα πρέπει. Είναι πάντα μια επιτυχία μεταξύ φίλων, και φαίνεται επίσης όμορφο. Η παρουσίαση είναι το κλειδί. Μου αρέσει να σερβίρω ποτά με γαρνιτούρες φρέσκων φρούτων για να τα κάνω ακόμα πιο ελκυστικά. Μάθημα 3. Καθυστερήσεις ταξιδιού. Μόλις άκουσα ότι η πτήση μας έχει καθυστερήσει, κάτι που είναι απογοητευτικό. Όχι. Αυτό μπορεί να είναι μια τέτοια ταλαιπωρία, ειδικά όταν έχετε σχέδια σύνδεσης. Δικαίωμα. Εάν η πτήση σας καθυστερήσει, ίσως χρειαστεί να περιμένετε για το επόμενο λεωφορείο, το οποίο μπορεί να αποβάλει ολόκληρο το πρόγραμμά σας. Ακριβώς. Προσπαθώ πάντα να ελέγξω την κατάσταση της πτήσης εκ των προτέρων, αλλά οι καθυστερήσεις μπορεί να είναι τόσο απρόβλεπτες. Είναι αλήθεια. Μερικές φορές νιώθεις ότι βρίσκεσαι στο έλεος της λήψης αποφάσεων της αεροπορικής εταιρείας. Είχατε ποτέ μια μεγάλη καθυστέρηση που άλλαξε εντελώς τα ταξιδιωτικά σας σχέδια? Ναι, κάποτε χρειάστηκε να περιμένω για ώρες και με έκανε να χάσω το check-in στο ξενοδοχείο μου. Αυτό είναι το χειρότερο. Προσπαθώ να κρατήσω μερικά σνακ και ένα βιβλίο για κάθε ενδεχόμενο. Καλή ιδέα. Βοηθά να περάσει η ώρα και να σας αποσπάσει την προσοχή από την απογοήτευση. Μάθημα 4. Μηχανικά όνειρα. Σκέφτομαι τα σχέδια μου για το μέλλον και θέλω πραγματικά να σπουδάσω μηχανικό στο πανεπιστήμιο. Ακούγεται σαν φανταστικό γκολ. Η μηχανική προσφέρει τόσες πολλές συναρπαστικές ευκαιρίες. Ακριβώς. Με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η μηχανολογία γιατί μου αρέσει να δουλεύω με μηχανές.
Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ένα τόσο ευέλικτο πεδίο με εφαρμογές σε διάφορους κλάδους. Ναι, και πιστεύω ότι η μηχανική θα μου επιτρέψει να συνδυάσω τη δημιουργικότητα με τις τεχνικές δεξιότητες. Απολύτως. Έχετε εξετάσει κάποια συγκεκριμένα πανεπιστήμια που έχουν ισχυρά προγράμματα μηχανικής? Έχω. Σκέφτομαι μερικά σχολεία που είναι γνωστά για την έρευνα και την καινοτομία τους. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να βρείτε ένα πρόγραμμα που να ευθυγραμμίζεται με τα ενδιαφέροντα και τους επαγγελματικούς σας στόχους. Συμφωνώ. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος για τη δυνατότητα πρακτικής άσκησης που μπορεί να προσφέρει πρακτική εμπειρία. Μάθημα 5. Ο ήχος της γκάιντας. Οι γκάιντες έχουν έναν χαρακτηριστικό ήχο που αναγνωρίζεται εύκολα, δεν νομίζετε? Απολύτως. Υπάρχει κάτι τόσο δυνατό και συναισθηματικό στον ήχο που παράγουν. Είναι αλήθεια. Όταν ακούω γκάιντες, αμέσως σκέφτομαι γιορτές και μνημόσυνα. Ναι, συχνά προκαλούν μια αίσθηση παράδοσης και σύνδεσης με την πολιτιστική κληρονομιά. Έχετε δει ποτέ ζωντανή εμφάνιση? Η ενέργεια είναι απλώς ηλεκτρική. Έχω. Το να βλέπεις έναν ικανό αυλητή να παίζει είναι μαγευτικό. Είναι σαν να λένε μια ιστορία μέσω της μουσικής. Ακριβώς. Ο τρόπος που ελέγχουν το όργανο είναι πραγματικά εντυπωσιακός, ειδικά κατά τη διάρκεια ζωηρών μελωδιών. Και είναι συναρπαστικό πως χρησιμοποιούνται οι γκάιντες σε διάφορους πολιτισμούς σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στη Σκωτία. Ναι, δείχνει πραγματικά την καθολική απήχηση της μουσικής και την ικανότητά της να ενώνει τους ανθρώπους. Μάθημα 6. Διαπραγματεύσεις συμβάσεων. Συμφωνώ, μπορούμε να το προσθέσουμε στη σύμβαση για να διασφαλίσουμε ότι όλα είναι ξεκάθαρα προχωρώντας. Καλό ακούγεται. Υπάρχουν άλλοι όροι που πιστεύετε ότι πρέπει να συζητήσουμε πριν την οριστικοποιήσουμε? Ναι, πιστεύω ότι πρέπει να ξεπεράσουμε το χρονοδιάγραμμα για τα παραδοτέα για να αποφύγουμε οποιαδήποτε σύγχυση αργότερα. Καλό σημείο. Το να έχετε ένα σαφές χρονοδιάγραμμα θα σας βοηθήσει να είστε όλοι υπόλογοι και σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Είναι επίσης σημαντικό να περιγράψετε το πρόγραμμα πληρωμών για να διασφαλίσετε ότι όλα είναι διαφανή. Ναι, η σαφήνεια στις πληρωμές είναι ζωτική σημασίας για τη διατήρηση μιας καλής εργασιακής σχέσης. Και τι γίνεται με το απόρριτο? Πρέπει να συμπεριλάβουμε μια ρήτρα σχετικά με αυτό. Απολύτως. Η προστασία ευαίσθητων πληροφοριών είναι ζωτική σημασίας και για τα δύο εμπλεκόμενα μέρη. Συμφωνώ. Μόλις ολοκληρώσουμε αυτές τις λεπτομέρειες, μπορούμε να προχωρήσουμε με σιγουριά. Μάθημα 7. Ολυμπιακά αναμνηστικά. Εν ώψη των θερινών Ολυμπιακών Αγώνων, υπάρχει τόσος ενθουσιασμός και αναμνηστικά για συλλογή. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως διάφορες χώρες γιορτάζουν τους αθλητές και τους πολιτισμούς τους. Ναι, και η ποικιλία των εμπορευμάτων, από καρφίτσες μέχρι ρούχα, αντανακλά πραγματικά το πνεύμα των παιχνιδιών. Μου αρέσει το πως οι άνθρωποι συλλέγουν αντικείμενα που αντιπροσωπεύουν τα αγαπημένα τους αθλήματα ή αθλητές. Δημιουργεί μια αίσθηση σύνδεσης. Οριστικά. Θυμάμαι ότι είδα μια συλλογή από vintage Ολυμπιακές αφίσες που ήταν εκπληκτικές. Αυτά είναι καταπληκτικά. Αποτυπώνουν την ουσία των αγώνων και την ιστορία πίσω από αυτά. Και μια φορά στους αγώνες, οι οπαδοί συχνά μοιράζονται τις εμπειρίες και τα αναμνηστικά τους, γεγονός που προσθέτει τον ενθουσιασμό. Ναι.
Είναι μια γιορτή όχι μόνο του αθλητισμού, αλλά και της ενότητας και της διεθνούς φιλίας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω ποιες νέες τάσεις θα εμφανιστούν στους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μάθημα 8. Επίλυση συγκρούσεων. Για να επιλύσουμε τις συγκρούσεις που αντιμετωπίζουμε, ας ελπίσουμε για μια λύση που θα ανταποκρίνεται στις ανησυχίες όλων. Αυτό ακούγεται σαν επικοδομητική προσέγγιση. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί σε αυτές τις περιπτώσεις. Απολύτως. Είναι σημαντικό να ακούτε κάθε εμπλεκόμενο μέρος για να κατανοήσετε τις προοπτικές τους. Ναι, και η έβρεση κοινού εδάφους μπορεί να βοηθήσει στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης και στην ενίσχυση της συνεργασίας. Συμφωνώ. Ίσως θα μπορούσαμε να οργανώσουμε μια συνάντηση όπου ο καθένας μπορεί να μοιραστεί τις σκέψεις του ανοιχτά. Θα ήταν μια υπέροχη ιδέα. Ένας ασφαλής χώρος για διάλογο μπορεί να οδηγήσει σε θετικά αποτελέσματα. Ακριβώς. Πιστεύω ότι αν συνεργαστούμε, μπορούμε να βρούμε μια λύση που να ωφελεί όλους. Ναι, και είναι σημαντικό να συνεχίσετε μετά την επίλυση για να διασφαλίσετε ότι όλοι αισθάνονται ικανοποιημένοι. Οριστικά. Η διατήρηση των γραμμών επικοινωνίας ανοιχτές θα αποτρέψει μελλοντικές παρεξηγήσεις. Μάθημα 9. Η συζήτηση για τη μοναρχία. Σε ορισμένες χώρες, υπάρχει μια συζήτηση για το μέλλον της μοναρχίας, ειδικά σε μέρη όπως ο Καναδάς, η Αυστραλία και η Νέα Ζηλανδία. Ναι, είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Οι άνθρωποι έχουν διαφορετικές απόψεις για το αν η μοναρχία εξακολουθεί να είναι επίκαιρη σήμερα. Ακριβώς. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι αντιπροσωπεύει την παράδοση και τη σταθερότητα, ενώ άλλοι το θεωρούν ξεπερασμένο. Μπορώ να καταλάβω και τις δύο απόψεις. Είναι μια λεπτή ισορροπία μεταξύ της τιμής της ιστορίας και του ενστερνισμού των σύγχρονων αξιών. Δικαίωμα. Και ο ρόλος της μοναρχίας μπορεί να διαφέρει σημαντικά από τη μία χώρα στην άλλη. Ναι, και το κοινό αίσθημα μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου, ειδικά με τις νεότερες γενιές. Αναρωτιέμαι πως οι μελλοντικοί ηγέτες θα πορευτούν σε αυτή τη συζήτηση καθώς οι κοινωνικές αξίες συνεχίζουν να εξελίσσονται. Θα είναι συναρπαστικό να δούμε πώς θα εξελιχθούν αυτές οι συζητήσεις τα επόμενα χρόνια. Απολύτως. Το μέλλον της μοναρχίας θα μπορούσε να αναδιαμορφώσει τις εθνικές ταυτότητες σε αυτές τις χώρες. Μάθημα 10. Ανάκτορα του Μπάκιγχαμ. Τα ανάκτορα του Μπάκιγχαμ, η κατοικία της βασιλικής οικογένειας, άνοιξε για πρώτη φορά για δημόσια προβολή τη δεκαετία του 1990. Αυτό είναι σωστό. Ήταν μια σημαντική στιγμή για τη μοναρχία και το κοινό. Ναι, το να επιτραπεί στους επισκέπτες να εξερευνήσουν το παλάτι έφερε ένα νέο επίπεδο προσβασιμότητας στη βασιλική ιστορία. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι όλα τα γεγονότα και τις τελετές που έχουν λάβει χώρα εκεί όλα αυτά τα χρόνια. Ακριβώς. Το παλάτι δεν είναι απλώς ένα σπίτι. Είναι σύμβολο της κληρονομιάς της μοναρχίας. Και η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτική. Κάθε δωμάτιο λέει μια δική του ιστορία μέσα από την τέχνη και τη διακόσμηση. Ναι, και μου αρέσει το πως η τελετή αλλαγής φρουράς προσελκύει τόσους πολλούς επισκέπτες. Αναδεικνύει πραγματικά τις παραδόσεις που διατηρούνται ακόμα και σήμερα. Αναρωτιέμαι πως νιώθει η βασιλική οικογένεια που μοιράζεται το σπίτι της με το κοινό. Μάθημα 11. Μουσικά ντουέτα. Ένα χρόνο, έπαιξα ντουέτα με μια άλλη κοπέλα που ήταν επίσης εκεί για να παίξει πιάνο, και ήταν μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Παίζοντας μουσική μαζί, μπορεί να δημιουργήσει έναν ιδιαίτερο δεσμό μεταξύ των μουσικών.
Απολύτως. Περνούσαμε ώρες στην εξάσκηση και ήταν εκπληκτικό να βλέπουμε πως τα στυλ μας αλληλοσυμπληρώνονται. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να ήταν υπέροχο να συγχρονίζετε το παίξιμό σας και να δημιουργείτε όμορφη μουσική μαζί. Ναι, και παίξαμε ακόμη και σε μερικά ρεσιτάλ, που βοήθησαν να χτίσουμε την αυτοπεποίθησή μας στη σκηνή. Η εμφάνιση μπροστά σε κοινό μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά είναι τόσο συναρπαστική ταυτόχρονα. Ακριβώς. Κάθε παράσταση μας δίδασκε κάτι νέο σχετικά με τη σκηνική παρουσία και την ομαδικότητα. Και είναι ένας υπέροχος τρόπος να μοιράζεσαι το πάθος σου για τη μουσική με άλλους, δεν νομίζεις? Οριστικά. Αυτές οι εμπειρίες με έκαναν να εκτιμήσω ακόμη περισσότερο τη χαρά της συνεργασίας στη μουσική. Μάθημα 12. Υποβρύχια θαύματα. Εξερευνήσατε ποτέ τη δομή κάτω από την επιφάνεια του νερού? Ο ύφαλος και η υποβρύχια ζωή που τον περιβάλλει είναι ιδιαίτερα όμορφα. Ναι, έχω. Η κολύμβηση με αναπνευστήρα πάνω από έναν ύφαλο είναι σαν να μπαίνει σε έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο γεμάτο με ζωντανά χρώματα και συναρπαστικά πλάσματα. Πραγματικά κόβει την ανάσα. Ο τρόπος που το φως του ήλιου φιλτράρει το νερό και φωτίζει τα πάντα είναι μαγικός. Απολύτως. Μου αρέσει να βλέπω κοπάδια ψαριών να τρέχουν γύρω από τα κοράλια. Νιώθεις σαν να είσαι μέρος ενός ζωντανού πίνακα. Και η ποικιλομορφία της θαλάσσιας ζωής είναι εκπληκτική. Κάθε κατάδυση αποκαλύπτει κάτι νέο και απροσδόκητο. Ναι. Συχνά με αιχμαλωτίζουν οι μικρές λεπτομέρειες, όπως ο τρόπος που ορισμένα ψάρια αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον τους. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο σημαντική είναι η προστασία αυτών των οικοσυστημάτων για τις μελλοντικές γενιές. Οριστικά. Η υποστήριξη των προσπαθειών διατήρησης μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση της ομορφιάς των ωκεανών μας. Ελπίζω ότι περισσότεροι άνθρωποι θα έχουν την ευκαιρία να ζήσουν αυτό το θαύμα από πρώτο χέρι. Είναι πραγματικά αξέχαστο. Μάθημα 13. Καθαρή χώρη. Είναι πάντα καλό συναίσθημα να έχεις ένα καθαρό μέρος. Θεωρώ ότι κάνει τεράστια διαφορά στη διάθεσή μου. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα τακτοποιημένο περιβάλλον μπορεί να είναι τόσο ήρεμο και αναζωογονητικό. Ναι, είναι εκπληκτικό πως η ακαταστασία μπορεί να δημιουργήσει άγχος, ενώ ένας οργανωμένος χώρος μπορεί να προάγει τη χαλάρωση. Απολύτως. Συχνά νιώθω πιο παραγωγικός όταν το περιβάλλον μου είναι τακτοποιημένο και τακτοποιημένο. Δικαίωμα. Επιπλέον, είναι πιο εύκολο να εστιάσετε σε εργασίες χωρίς περισπασμούς. Ακριβώς. Και υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στην ολοκλήρωση μιας εργασίας καθαρισμού, δεν νομίζετε? Ναι, αυτή η αίσθηση της ολοκλήρωσης με ανταμείβει και με εμπνέει να κρατώ τα πράγματα τακτοποιημένα. Το ίδιο νιώθω κι εγώ. Είναι σαν να δημιουργείς ένα γαλήνιο καταφύγιο στο σπίτι σου. Οριστικά. Ένας καθαρός χώρος μπορεί να είναι μια υπέροχη απόδραση από το χάος της καθημερινότητας. Μάθημα 14. Καθυστερήσεις ταξιδιού. Έχω ακούσει για μεγάλες ουρές στην ασφάλεια στο αεροδρόμιο και ελπίζω να μην είναι πολύ απογοητευτικό να το αντιμετωπίσω. Ναι, αυτές οι γραμμές μπορεί να είναι μια πραγματική δοκιμασία υπομονής, ειδικά όταν είστε ενθουσιασμένοι να ταξιδέψετε. Ακριβώς. Πάντα νιώθεις ότι ο χρόνος κυλάει τόσο αργά όσο περιμένεις την ουρά. Ξέρω τι εννοείς. Προσπαθώ να φτάσω νωρίς για να αποφύγω το άγχος της βιασύνης. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Σας δίνει χρόνο να χαλαρώσετε και να πάρετε ένα σνακ πριν από τη πτήση σας. Ναι, και είναι ωραίο να έχετε λίγο χρόνο για να περιηγηθείτε στα καταστήματα ή να διαβάσετε ένα βιβλίο.
Απολύτως. Η διατήρηση μιας θετικής νοοτροπίας μπορεί να κάνει την όλη εμπειρία πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Ακόμα και αν υπάρχουν καθυστερήσεις, η ψυχραιμία μπορεί να σας βοηθήσει να περιηγηθείτε καλύτερα στην κατάσταση. Ναι, και πάντα υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι τελικά θα φτάσω στον προορισμό μου. Μάθημα 15. Αθλητικά προγράμματα. Από τη δεκαετία του 1970, τα προγράμματα του Sport Canada έχουν επικριθεί από ορισμένους που πιστεύουν ότι χρειάζονται βελτίωση. Ναι, έχω ακούσει αυτή τη συζήτηση. Ορισμένοι πιστεύουν ότι η χρηματοδότηση θα μπορούσε να διατεθεί καλύτερα για την υποστήριξη των αθλητών. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να επενδύουμε σε προγράμματα που ωφελούν πραγματικά τους αθλητές και προάγουν την ανάπτυξή τους. Απολύτως. Η διασφάλιση ότι οι αθλητές έχουν πρόσβαση στην κατάλληλη προπόνηση και πόρους είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία τους. Ναι, και κάποιοι υποστηρίζουν ότι περισσότερες πρωτοβουλίες βάσης θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην καλλιέργεια ταλέντων από νεαρή ηλικία. Συμφωνώ απόλυτα. Η οικοδόμηση μιας ισχυρής βάσης μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο ανταγωνιστική εθνική ομάδα στο μέλλον. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως η κοινή γνώμη επηρεάζει τις αλλαγές πολιτικής στον αθλητισμό. Ναι. Η υπεράσπιση για καλύτερη υποστήριξη μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά για τους επίδοξους αθλητές. Ελπίζω οι επικοδομητικές συζητήσεις να οδηγήσουν σε θετικές αλλαγές για το μέλλον του καναδικού αθλητισμού. Μάθημα 16. Προοπτική του χρόνου. Φαίνεται πολύ μεγάλος χρόνος ζωής, έτσι δεν είναι? Ένας ολόκληρος αιώνας μπορεί να αισθάνεται συντριπτικός. Ναι, όταν το σκεφτείς, 100 χρόνια είναι ένα σημαντικό χρονικό διάστημα γεμάτο με αμέτρητες εμπειρίες. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να αναλογιστούμε πόσο αλλάζει ο κόσμος σε μια τόσο μεγάλη περίοδο. Απολύτως. Απλώς σκεφτείτε όλες τις τεχνολογικές εξελίξεις και τις πολιτισμικές αλλαγές που έχουν συμβεί. Ναι, και οι ιστορίες όσων έζησαν σημαντικά ιστορικά γεγονότα πρέπει να είναι απίστευτες. Οριστικά. Είναι μια υπενθύμηση του πως κάθε γενιά διαμορφώνει το μέλλον με τις επιλογές της. Αυτό είναι αλήθεια. Ο στοχασμός στο παρελθόν μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε το παρόν και να σχεδιάσουμε το μέλλον. Ναι, και μας ενθαρρύνει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο που έχουμε. Το παν είναι να βρούμε νόημα στις εμπειρίες μας, ανεξάρτητα από το πόσο μεγάλες ή σύντομες μπορεί να είναι. Μάθημα 17. Παρορμητικές αγορές. Μερικές φορές ενεργούμε παρορμητικά όταν ψωνίζουμε και θα πρέπει να αφιερώνουμε χρόνο για να σκεφτούμε πριν αγοράσουμε. Απολύτως. Είναι εύκολο να παρασυρθούμε στη στιγμή και να αγοράσουμε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε πραγματικά. Ναι, και μετά συχνά μετανιώνουμε για αυτές τις αποφάσεις αργότερα, συνειδητοποιώντας ότι θα μπορούσαμε να είχαμε εξοικονομήσει αυτά τα χρήματα. Ακριβώς. Προσπαθώ να δώσω στον εαυτό μου μια περίοδο χαλάρωσης πριν κάνω σημαντικές αγορές. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Βοηθά να αξιολογηθεί αν το στοιχείο αξίζει πραγματικά. Ναι, και επιτρέπει πιο προσεκτικές δαπάνες, οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν σε καλύτερες οικονομικές συνήθειες. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τις επιλογές μας και τον αντίκτυπό τους στον προϋπολογισμό μας. Οριστικά. Αφιερώνοντας χρόνο για να σταθμίσουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα, μπορεί να μας βοηθήσει να λάβουμε πιο έξυπνες αποφάσεις. Το παν είναι να βρούμε ισορροπία και να διασφαλίσουμε ότι οι αγορές μας ευθυγραμμίζονται με τις αξίες και τις ανάγκες μας. Μάθημα 18. Περιβαλλοντικές ανησυχίες. Στα προάστια,
Τα επίπεδα ατμοσφαιρικής ρύπανσης θα μειωθούν εάν κάνουμε σημαντικά βήματα προς τη βιωσιμότητα. Ναι, και είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις περισσότερους ανθρώπους να υποστηρίζουν καθαρότερο αέρα και πιο υγιείς κοινότητες. Απολύτως. Οι μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο σε αυτή τη μετάβαση αναπτύσσοντας οχήματα φιλικά προς το περιβάλλον. Οριστικά. Η μετάβαση στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα θα μπορούσε να μειώσει σημαντικά τις εκπομπές και να βελτιώσει την ποιότητα του αέρα. Ναι, και η τεχνολογία προχωρά ραγδαία, καθιστώντας τα ηλεκτρικά οχήματα πιο προσιτά και αποτελεσματικά. Είμαι ενθουσιασμένος για το μέλλον των μεταφορών. Είναι απαραίτητο για τη δημιουργία ενός βιώσιμου περιβάλλοντος. Ακριβώς. Η υποστήριξη πολιτικών που προωθούν την πράσινη τεχνολογία είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία του πλανήτη μας. Ναι, και είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για να πιέσουν για αλλαγή. Πιστεύω πραγματικά ότι η συλλογική δράση μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο φωτεινό, καθαρότερο μέλλον για όλους. Μάθημα 19. Μονοπάτια πεζοπορίας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πάντα ήθελα να εξερευνήσω κάποια κοντινά μονοπάτια πεζοπορίας που προσφέρουν όμορφη θέα. Απολύτως. Η πεζοπορία είναι ένας τόσο φανταστικός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Ναι, και είναι μια τέλεια ευκαιρία να ασκηθείτε ενώ παρακολουθείτε το τοπίο. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι τόσο αναζωογονητικό στο να περιτριγυρίζεσαι από δέντρα και καθαρό αέρα. Συμφωνώ. Επιπλέον, η αίσθηση της ολοκλήρωσης μετά την ολοκλήρωση μιας πεζοπορίας είναι απίστευτα ικανοποιητική. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως η φύση μπορεί να αναζωογονήσει το μυαλό και το πνεύμα σας. Έχετε κάποιο αγαπημένο μονοπάτι που θα προτείνατε? Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο μονοπάτι που διασχίζει το δάσος και οδηγεί σε έναν εκπληκτικό καταράκτη. Αυτό ακούγεται όμορφο. Θα ήθελα να το τσεκάρω κάποια στιγμή. Μάθημα 20. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Θα ήταν καλύτερο από το προηγούμενο. Μερικοί άνθρωποι πίστευαν ότι τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα θα γίνουν κοινά στο εγγύς μέλλον. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πόσο γρήγορα εξελίσσεται η τεχνολογία στην αυτοκινητοβιομηχανία. Απολύτως. Τα ηλεκτρικά οχήματα γίνονται όλο και πιο δημοφιλή και πολλοί άνθρωποι αναγνωρίζουν τα ωφέλη τους. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο καλύτερα για το περιβάλλον, αλλά και συχνά φθηνότερα στη διατήρησή τους με την πάροδο του χρόνου. Δικαίωμα. Και καθώς βελτιώνεται η υποδομή φόρτισης, καθιστά πιο βολική την κατοχή ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Ναι. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα θα μπορούσαν να μεταμορφώσουν τις πόλεις μας και να μειώσουν τη ρύπανση. Συμφωνώ. Η στροφή προς τα ηλεκτρικά οχήματα μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Οριστικά. Είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση για ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Ελπίζω ότι περισσότεροι άνθρωποι σκέφτονται να κάνουν την αλλαγή καθώς αυξάνεται η ευαισθητοποίηση. Μάθημα 21. Εκπαίδευση Ινουίτ. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως τα παιδιά των Ινουίτ φοιτούν τώρα στα σχολεία, αποκτώντας πρόσβαση σε εκπαίδευση που κάποτε ήταν περιορισμένη. Απολύτως. Η εκπαίδευση τους ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες να μάθουν και να αναπτυχθούν στις κοινότητές τους. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως οι ενήλικες Ινουίτ εργάζονται τώρα σε διάφορα επαγγέλματα, συμβάλλοντας στην οικονομία τους. Ακριβώς. Αυτή η αλλαγή όχι μόνο βοηθά στη διατήρηση του πολιτισμού τους, αλλά τους επιτρέπει επίσης να ευδοκιμήσουν στη σύγχρονη κοινωνία.
Είναι υπέροχο να βλέπεις το συνδυασμό παραδοσιακής γνώσης και σύγχρονων δεξιοτήτων να διδάσκονται. Ναι, και η πρόσβαση στην εκπαίδευση μπορεί να τους δώσει τη δυνατότητα να κάνουν επιλογές που επηρεάζουν θετικά τη ζωή τους. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό για τη νέα γενιά να έχει πρότυπα που μπορούν να την καθοδηγήσουν στο εκπαιδευτικό της ταξίδι. Οριστικά. Η εκπαίδευση μπορεί να γεφυρώσει τα κενά και να τους βοηθήσει να συνδεθούν με ευρύτερες κοινότητες, τιμώντας παράλληλα την κληρονομιά τους. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε αυτή την πρόοδο και να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες για τις μελλοντικές γενιές. Μάθημα 22. Προγραμματισμός εκ των προτέρων. Έχω συνειδητοποιήσει ότι ο προγραμματισμός εκ των προτέρων και η τήρηση του προγραμματός σας μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στη διαχείριση των καθημερινών εργασιών πιο αποτελεσματικά. Συμφωνώ απόλυτα. Μερικές φορές είναι δύσκολο, αλλά το να έχεις ένα σχέδιο μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ακριβώς. Διαπιστώνω ότι το να γράφω πράγματα με βοηθάει να παραμένω συγκεντρωμένος και οργανωμένος όλη την ημέρα. Ναι, και είναι ικανοποιητικό να ελέγχετε τις εργασίες καθώς τις ολοκληρώνετε, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Σου δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης και σε παρακινεί να συνεχίσεις. Αλλά καταλαβαίνω επίσης ότι μπορεί να προκύψουν απροσδόκητα πράγματα, καθιστώντας δύσκολη την τήρηση του προγράμματος. Ναι, η ευελιξία είναι σημαντική, αλλά η προσπάθεια διατήρησης κάποιας δομής μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ακριβώς. Το παν είναι να βρεις μια ισορροπία μεταξύ του προγραμματισμού και της προσαρμοστικότητας. Νομίζω ότι με την εξάσκηση, γίνεται πιο εύκολο να διαχειριστείς και τα δει αποτελεσματικά. Μάθημα 23. Θάλαμος διοδίων. Ναι, υπάρχει ένας θάλαμος διοδίων στο δρόμο που κοστίζει $2, οπότε θα πρέπει να το σχεδιάσουμε στον προϋπολογισμό μας. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Είναι πάντα έξυπνο να λαμβάνετε υπόψη το πρόσθετο κόστος όταν ταξιδεύετε. Απολύτως. Είναι εύκολο να ξεχάσετε τα διόδια και μπορούν να θρηστούν αν δεν είστε προσεκτικοί. Στα σίγουρα. Προσπαθώ να έχω κάποια μετρητά στη διάθεσή μου για την περίπτωση που συναντήσουμε διόδια στη διαδρομή μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ακριβής αλλαγή μπορεί επίσης να κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Ναι, και μπορεί να μας εξοικονομήσει χρόνο, οπότε δεν χρειάζεται να ψαχουλεύουμε για νομίσματα. Ακριβώς. Ο προγραμματισμός για αυτά τα μικρά έξοδα μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο με τον ταξιδιωτικό μας προϋπολογισμό. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με το να κάνετε το ταξίδι όσο το δυνατόν πιο χωρίς προβλήματα. Οριστικά. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας, ακόμη και με τα διόδια. Μάθημα 24. Μαγειρεύοντας αυθεντικά πιάτα. Ναι, μην τσιγκουνευτείτε την πάστα τάμαριν και τη σάλτσα ψαριού αν θέλετε αυτή την αυθεντική γεύση στο πιάτο σας. Απολύτως. Αυτά τα συστατικά αναδεικνύουν πραγματικά τις γεύσεις και δημιουργούν μια πραγματική γαστρονομική εμπειρία. Έχω μάθει ότι τα ποιοτικά συστατικά μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα. Ακριβώς. Αξίζει να επενδύσετε σε αυτά για να συλλάβετε πραγματικά την ουσία της κουζίνας. Έχετε δοκιμάσει ποτέ μια συνταγή που δεν είχε τα σωστά υλικά? Ναι, και ήταν απογοητευτικό. Οι γεύσεις απλά δεν συνδυάστηκαν όπως θα έπρεπε. Είναι τόσο αλήθεια. Είναι εκπληκτικό πόσο μερικά βασικά συστατικά μπορούν να ανεβάσουν ένα πιάτο. Προσπαθώ πάντα να ακολουθώ πιστά τις αυθεντικές συνταγές για τα καλύτερα αποτελέσματα. Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η μαγειρική θα πρέπει να είναι για την τιμή της παράδοσης και των γεύσεων του πολιτισμού. Μάθημα 25.
Πανεπιστήμια στο Κεμπέκ. Το Πανεπιστήμιο του Σέρμπρουκ και το Massachusetts University προσφέρουν μοναδικές εμπειρίες, ειδικά σε μια κυρίως γαλλόφωνη περιοχή. Ναι, ενώ τα γαλλικά είναι η επίσημη γλώσσα της περιοχής, και τα δύο πανεπιστήμια παρέχουν προγράμματα και στα αγγλικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για φοιτητές από διαφορετικά υπόβαθρα να σπουδάσουν εκεί. Απολύτως. Επιτρέπει μια πλούσια πολιτιστική ανταλλαγή και ενισχύει το μαθησιακό περιβάλλον. Νομίζω ότι είναι συναρπαστικό πως αυτά τα ιδρύματα συνδυάζουν τη γλώσσα και τον πολιτισμό στα προγράμματα σπουδών τους. Ναι, και προετοιμάζει τους μαθητές για έναν παγκοσμιοποιημένο κόσμο όπου η διγλωσσία είναι τεράστιο πλεονέκτημα. Οριστικά. Επιπλέον, η ζωή σε μια τόσο ζωντανή κοινότητα μπορεί να είναι μια εμπειρία που θα αλλάξει τη ζωή. Συμφωνώ. Ο συνδυασμός γλωσσών και πολιτισμών δημιουργεί μια δυναμική ατμόσφαιρα για προσωπική ανάπτυξη. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες για τους φοιτητές σε αυτά τα πανεπιστήμια. Μάθημα 26. Ιδέες για κάστρο. Έφερε πίσω ιδέες για ένα κάστρο στο Λόφο, το κάστρο του Πέλετ, που ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Ναι, αλλά είναι ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι δεν θα ήταν ένα πρόχειρο κάστρο του παρελθόντος. Τα μοντέρνα σχέδια θα μπορούσαν να το αλλάξουν αυτό. Ακριβώς. Φανταστείτε ένα κάστρο που συνδυάζει την ιστορική γοητεία με τις σύγχρονες ανέσεις. Αυτό θα ήταν ένας μοναδικός συνδυασμός παλιού και νέου, καθιστώντας το όχι μόνο όμορφο αλλά και βιώσιμο. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση της σύγχρονης τεχνολογίας θα μπορούσε επίσης να βελτιώσει τη λειτουργικότητά του. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να οραματιζόμαστε πως η αρχιτεκτονική μπορεί να εξελιχθεί σεβόμενη την ιστορία. Ναι, και ένα καλοσχεδιασμένο κάστρο θα μπορούσε να γίνει ένα όμορφο ορόσημο για τις μελλοντικές γενιές. Οριστικά. Θα ήταν υπέροχο να δούμε πως ένα τέτοιο έργο θα μπορούσε να εμπνεύσει τη συμμετοχή της κοινότητας. Συμφωνώ. Θα μπορούσε να γίνει σύμβολο δημιουργικότητας και καινοτομίας στην αρχιτεκτονική. Μάθημα 27. Τέλειο σημείο για πικνίκ. Ναι, υπάρχει ένα όμορφο πάρκο με μια λίμνη που είναι ιδανικό για ένα πικνίκ ή έναν χαλαρό περίπατο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορώ να φανταστώ να απολαμβάνω μια ηλιόλουστη μέρα δίπλα στο νερό με καλό φαγητό. Απολύτως. Το τοπίο θα έκανε για μια χαλαρωτική μέρα σε εξωτερικούς χώρους, μέσα στη φύση. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να ξεφύγετε από τη φασαρία της καθημερινής ζωής. Νομίζω ότι η συσκευασία ενός καλαθιού για πικνίκ με μερικά σνακ και ποτά θα ήταν μια εξαιρετική ιδέα. Οριστικά. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να φέρετε μια κουβέρτα και να απολαύσετε ένα γεύμα στον καθαρό αέρα. Συμφωνώ. Είναι οι μικρές στιγμές όπως αυτές που δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Ναι, και το να περνάς χρόνο σε εξωτερικούς χώρους μπορεί να είναι αναζωογονητικό για το μυαλό και το σώμα. Ανυπομονώ για το πικνίκ μας. Θα είναι μια υπέροχη έξοδος. Μάθημα 28. Κομψοτόπ. Λατρεύω αυτή την κορυφή. Είναι κομψό και προσιτό. Τι πιστεύετε γι' αυτό? Φαίνεται υπέροχο. Το χρώμα σου ταιριάζει πολύ και η εφαρμογή είναι κολακευτική. Ευχαριστώ. Με τράβηξε γιατί συνδυάζει άνεση και στυλ αβίαστα. Ακριβώς. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις κάτι που να φαίνεται καλό χωρίς να σπάζει τα χρήματα. Ναι, και νομίζω ότι τα ευέλικτα κομμάτια όπως αυτό μπορούν να ντυθούν πάνω ή κάτω για διάφορες περιστάσεις.
Οριστικά. Είναι ένα βασικό στοιχείο της γκαρνταρόμπας που μπορεί να συνδυαστεί και να συνδυαστεί με διαφορετικά ρούχα. Συμφωνώ. Η επένδυση σε βασικά στοιχεία ποιότητας είναι το κλειδί για να έχετε μια λειτουργική γκαρνταρόμπα. Ναι, και είναι πάντα ικανοποιητικό να βρίσκεις κάτι που αγαπάς σε καλή τιμή. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Νομίζω ότι σίγουρα θα το προσθέσω στη συλλογή μου. Μάθημα 29. Προγραμματισμός επισκέψεων. Πριν προγραμματίσετε οποιασδήποτε επισκέψεις, νομίζω ότι είναι μια έξυπνη ιδέα να προγραμματίσουμε το δρομολόγιό μας. Απολύτως. Βοηθά να διασφαλίσουμε ότι αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας και δεν χάνουμε τίποτα σημαντικό. Ακριβώς. Είναι εύκολο να συντρίβουμε αν δεν έχουμε ένα σαφές σχέδιο. Ναι, και γνωρίζοντας τι θέλουμε να δούμε και να κάνουμε μπορεί να κάνει την εμπειρία πολύ πιο ευχάριστη. Συμφωνώ. Επιπλέον, μας επιτρέπει να δίνουμε προτεραιότητα στα σημεία που πρέπει να δούμε. Οριστικά. Ενημερώστε με εάν έχετε κατά νου κάποια συγκεκριμένα μέρη που θέλετε να συμπεριλάβετε. Θα το κάνω. Η συνεργασία στο δρομολόγιο θα μπορούσε επίσης να κάνει τη διαδικασία σχεδιασμού πιο διασκεδαστική. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε όλες τις περιπέτειες που θα έχουμε στο ταξίδι μας. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό θα είναι μια καταπληκτική εμπειρία. Μάθημα 30. Ολυμπιακά επιτεύγματα. Πήγε στο Πανεπιστήμιο του Όρεγκον και κέρδισε το χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε πολύ νεαρή ηλικία 21 ετών, κάτι που είναι πολύ μεγάλο επίτευγμα. Αυτό είναι απίστευτο. Η κατάκτηση ενός Ολυμπιακού μεταλλίου σε τόσο νεαρή ηλικία είναι ένα αξιοσημείωτο κατόρθωμα. Απολύτως. Δείχνει όχι μόνο ταλέντο αλλά και αφοσίωση και σκληρή δουλειά. Ναι, και πρέπει να ήταν συναρπαστικό να εκπροσωπεί τη χώρα του σε μια τόσο μεγάλη σκηνή. Ακριβώς. Η πίεση και ο ενθουσιασμός της συμμετοχής στους Ολυμπιακούς Αγώνες είναι τεράστιος. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόση προπόνηση και θυσίες χρειάζονται για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Ναι, και είναι εμπνευσμένο να βλέπεις νέους αθλητές να πετυχαίνουν τα όνειρά τους και να σημειώνουν νέα ρεκόρ. Οριστικά. Ενθαρρύνει τους άλλους να κυνηγήσουν τα πάθη τους και να αγωνιστούν για μεγαλείο. Ελπίζω να συνεχίσει να εμπνέει την επόμενη γενιά αθλητών με την ιστορία του.